Υπάρχει ένας εφοπλιστής που δεν ακούγεται όσο ο Νάσης ή ο Νιάρχος, αλλά άλλαξε την ναυτιλία για πάντα. Τον έλεγαν Ντάνιελ Κάπα Λούντβιχ και το μάθημά του δεν ήταν η πολυτέλεια, ήταν η αποδοτικότητα. Ο Λούντβιχ έφτιαξε την περιουσία του στην ναυτιλία και θεωρείται από τους ανθρώπους που βοήθησαν να εξελιχθούν τα σύγχρονα super tankers. Δεν σκεφτόταν τα πλοία σαν μεγάλα αντικείμενα. Τα έβλεπε σαν συστήματα που έπρεπε να δουλεύουν σωστά, να αντέχουν και να αποδίδουν για χρόνια. Και αυτό ακριβώς είναι το mindset που χρειάζεται και ένα yacht. Γιατί μια inox εφαρμογή πάνω στο σκάφος δεν είναι διακόσμηση. Είναι σημείο χρήσης, είναι αντοχή, είναι λεπτομέρεια που πρέπει να αντέχει. Αν γίνει πρόχειρα, μπορεί να φαίνεται ωραία την πρώτη μέρα. Αν γίνει σωστά, θα συνεχίσει να δείχνει και να λειτουργεί μετά από χρόνια. Αυτό είναι το πραγματικό premium στη θάλασσα. Όχι κάτι που απλώς γυαλίζει, κάτι που αντέχει. Ακολούθησέ μας για περισσότερες ιστορίες ναυτιλίας που συνδέονται με πραγματικές marine εφαρμογές.